Φίλε, από Γαλλία, από Αρμενία, από Σουδάν, από Αγγλία, Αμερική. Με έχετε τόσο συγκινήσει αυτές τις μέρες από τις χώρες ιδιαίτερα που προανέφερα, δημόσια να εκφράζετε τα συναισθήματα που σας προκαλώ, ότι πιστεύετε στις ειδήσεις που εγώ σας λέγω. Αλλά είμαι και τεθλιμμένη βαθύτατα, γιατί όσα 24 ώρα και να αφιερώσω, δυστυχώς δεν μ' απατάει η διαστησή μου. Δυστυχώς βαίνουν όλα από το κακό στο χειρότερο, όσα υποψιάζομαι. Και η κυβέρνηση εδώ εμένει να είναι η αριστούχος μαθήτρια των κέντρων που λαμβάνει εντολές των κέντρων εξουσίας από τις οποίες λαμβάνει και περιμένει να έχει και πίστοση χρόνου. Και αφού εξέλιψαν από παντού πιστοποιητικά υποχρεωτικότητες. Λοιπόν, σήμερα αποφράδα ημέρα ούτως ή άλλως. Κλαις τον έναν, κλαις τον άλλον. Ψάχνεις την ιστορία του ενός, θλίβεσαι και με του άλλου. Αλλά σημασία έχει ότι δυστυχώς ο δυτικός κόσμος, όσο ψάχνεις, τον βρίσκεις κατάβαθα μαύρο. Στο απελπισμένο τον αδύρ, οι ελπίδες μας γι' αυτόν πια. Ναι, υπήρχαν βιολογικά εργαστήρια. Σας το διασταύρωσα από πάρα πολλά μέρη χθες. Σήμερα έχω περισσότερες λεπτομέρειες. Και ο ήρωας Ζελένσκι. Εγώ συγκινήθηκα. Τη μια το έσκασε, την άλλη είναι εκεί. Εμψυχώνει. Κάνει. Έχει οφσόρα μέτρητες. Και την οικογένεια Biden που μεγαλουργούσαν τα έργα και οι μέρες τους και τα σκάνδαλά τους στην Ουκρανία, στα εξέπεμψα εχθές. Λοιπόν, εντάχει, επειδή αυτό που λέγω δεν θα το βρεις ούτε Wikipedia, ούτε όσες ιστορίες και να διασταυρώσεις. 150 χρόνια πίσω, 1877, ο Αριστίδης Κονόμου, ένας τέος δικαστής που διατέλεσε και βουλευτής, που είχε νυμφευθεί την αδελφή Βικέλα, μιλούσε για τον Ουκρανό ήρωα Μαζέπα, ο οποίος ενεψύχωνε και τους ρωσόφωνους την περιοχή Ντομπάς, όπως ξέρουμε. Πανεξαρτοποιήθηκε τελικά μέσω Ρωσίας σε Λούχανς Ντονέσκ και αναφέρονται DPRLPR, διεθνώς. Και έτρεξαν και οι φίλοι του κύριου Πούτιν, λατινικές χώρες και πρώτος και ο πρόεδρος ο Σύριος. Σας τα έχω αυτά πει. Αλλά ανέφερε ότι υπάρχει ένα γλυκύτατο κλίμα, είναι πιο ψηλή από τους Ρώσους, είναι σκούρα τα μάτια στους περισσότερους και τα μαλλιά, διαφορά με τους Ρώσους και έχουν ανεπτυγμένη τη λογοτεχνία, τον πολιτισμό. Μπορεί να μην δουλεύουν τόσο πολύ παρά όταν χρειάζονται, αλλά είναι ανδρείοι. Και το μόνο που συνδέει τους λαούς, τους δύο που προανέφερα, είναι το σλαβικό το αίμα. Αλλά τους απαγορεύεται η γλώσσα τους. Έχουμε 1877 που τα λέει. Και δεν
δύναται μέσω αυτής να υπάρξουν. Αλλά βλέπω και σε άλλους λόγους και εις αυτόν, στο μέλλον, να ασχοληθεί ο κόσμος με αυτόν και εμείς μόλις εισήλθαμε στην ευρωπαϊκή πολιτική πραγματικότητα, έλεγε, γιατί βρισκόμαστε 1877, είχαμε ελευθερωθεί το 1821, κράτος μετέπειτα. Λοιπόν, αναφέρει, και να τονίσω και ο Τσαϊκόφσκι, Ουκρανός είναι κυρία Υπουργία του Πολιτισμού. Και τι άλλο, ο Μπάιρον ανέφερε στα ποιηματά το Μαζέπα. Αλλά σήμερα βλέπουμε ότι ένας δήμαρχος έχει αναρτήσει όπισθεν του γραφείου του, στον τοίχο, τον Μπαντέρας, αυτόν τον ναζιστή, τα μύρια η επιτυχία των εισαγωγικών, και ναι, υπήρξαν θύματα, τέος συνάδελφε, τέος υπουργέ και με πατέρα πρόεδρο στην ΕΣΥΕ. Πόσο σας συχάθηκα, εφόσον λέει δεν είδα εγώ νεκρούς, άρα δεν υπήρξαν. Τι λες, κυρία μου. Ψάξαμε, είδαμε και αγγλικά μέσα, μα και το Μέγκα εδώ έχει εξεγελαστεί, αναγκάστηκε, δεν θα είχε ειδήσεις τότε εκείνες τις μέρες, και είχε δώσει κάποια ρεπορτάζ για τους νεοναζιστές της περιοχής Ντομπάς. Μιλάμε για 14, 15, 17 και μετά. Και συνεχίζουν από εκεί. Κατάρριψη, λέει, του αεροπλάνου του Ρώσικου. Ψέματα. Μια μέρα μάζεψα καμιά δεκαριά fake news και φρίξατε. Βγαίνει στον κύριο Ευαγγελάτο ο Λιάτσος, ανταποκριτής από Μόσχα, και λέει, τι να λέμε, Νίκο, κάθε μέρα να βγαίνω για να επισημαίνω τα fake news. Θυμάμαι προημερών, τις πρώτες μέρες πολέμου, που του λέει, Νίκο, πεινάω, πεινάω. Έμεινε κάγκελο ο Ευαγγελάτος. Αυτά δεν λέτε, του λέει. Έχω δει και δημοσιογράφο Ουκρανή που είναι υπερόσων, αλλά δεν το έχω απόλυτα διασταυρώσει. Άλλοι θα το μετέδιδαν. Να βγάλει άριστον, άριστον, τον αρίστον τον Πούτιν. Εγώ επιφυλάσσομαι για τους πάντες. Εγώ αυτή τη στιγμή σπατάνε και ένα μυρμήγκι και κάνουν πόλεμο. Πάβουν πλέον να είναι στο βάθρο που είχα τον ένα ή τον άλλο. Αλλά εάν βρήκε έγγραφα, πανέτοιμα, συμπεφωνημένες καταστάσεις, να ορμήξουν στους ρωσόφωνους το Μάρτιο, τότε τι θα έκανες αν και εσύ ήσουν ηγέτης υπερδύναμης. Και ότι βρήκαν βιολογικά εργαστήρια. Και βεβαίως βρήκαν. Γιατί υπάρχει γερουσιαστής γυναίκα που το τονίζει. Ναι, υπήρξαν στη Ρουμανία, λέει. Χθες σας ανέφερα λεπτομερώς και ασθένειες και ατινά που τα παρασκεύαζαν τιουτοτρόπος να φτάσουν σε σημείο τέτοιας έξαρσης να τα εξαπολύσουν. Λοιπόν, αυτό δεν νοείται. Δεν μπορείς να το αποκαλέσεις ανθρωπότητα, πολιτισμό, πόνο. Μα είναι δυνατόν. Βαρέθηκα πια, τονίζει ο κύριος Λιάτσος. Βαρέθηκα κάθε μέρα να βγαίνω, Νίκο Ευαγγελάτε.
Και να τονίζω ότι τα περισσότερα από τα μισά που λέτε είναι όλα fake news. Εις ό,τι αφορά τον υποχρεωτικό εμβολιασμό που εξέλιψε από παντού. Αυστρία. Όλοι γνωρίζομαι ότι εκεί παράγινε το παρά το υποχρεωτικότητας. Κι όμως, ο υπουργός Γιωχάνες και η Καρολίν Ενστάντλα, ο πρώτος είναι της υγείας, η δεύτερη είναι των συνταγματικών υποθέσεων, τα πάβουν όλα λίγες μέρες μετά την παρέτηση του υπουργού που επέμενε στην υποχρεωτικότητα γιατί φοβάται πλέον να βγει ο από το σπίτι του. Αυτά δεν σας τα λένε εδώ. Και όλα αυτά θα αναθεωρηθούν μετά από τρίμηνο, εάν υπάρξουν οι συγκυρίες που να το απαιτούν και να ξανά μιλάμε για υποχρεωτικότητα κλπ. Εδώ τα μάθατε. Όλα βαίνουν όπως έχουν. Πρέπει να είναι η αριστούχος κυβέρνηση από τα κέντρα εξουσίας που λαμβάνει αποφάσεις. Θέλει να παρατείνει τα περιθώρια τα χρονικά, όπως είπα και χθες ο Μητσοτάκης. Θέλει να πάρει, να πιστωθεί. Σας έδειξα χθες τα tweet από το Υπουργείο Άμυνας Ρωσίας, τον υπεύθυνο που τόνιζε ότι βρέθηκαν εκεί και εκεί εργαστήρια, βιολογικά και όλα αυτά τα είχε εγκαταστήσει. Το μείωση αμυντικών απειλών του Πενταγώνου έχει εμπλακεί εις τη λειτουργία περισσότερων από 30 βιολογικών εργαστηρίων στην Ουκρανία. Σας ανέφερα και τον ιό Μπάιντεν, τα έργα και οι μέρες του εκεί και άλλα σκανδαλά του και άλλα ανήθικα. Προτρέπουμε τις Ηνωμένες Πολιτείες για άλλη μια φορά να αποσαφηνίσουν τις στρατιωτικές και βιολογικές δραστηριότητες τους σε εσωτερικό και σε εξωτερικό. Ποιος το λέει, ποιος το τονίζει σε συνέντευξη τύπου χθες, ο Σιάο Λιντζνιάν, ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών της Κίνας. Τι θα απαντήσει η Αμερική? Είπαμε ότι μια γερουσιαστής ήδη αυτό το παραδέχτηκε. Από Υπουργείο Άμυνας πάλι Ρωσίας μαθαίνουμε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες ελέγχουν 336 βιολογικά εργαστήρια, βιοεργαστήρια και τα σύναφή τους σε 30 χώρες του πλανήτη, κυρίες, κύριοι. Όλα αυτά δεν είναι μέγας τρόμος για την ανθρωπότητα? Δεν είναι βόμβες εν υπνώση? Και γιατί είναι ύποπτη? Πώς να μην είναι, αφού δεν δέχθηκε διεθνείς επιθεωρήσεις στο Fort Detrick του Maryland, το γνωστό. Η Βικτόρια Νιούλαν, αυτή είναι το όνομά της και το επώνυμό της, η γερουσιαστής που το παραδέχτηκε, τονίζοντας ότι συνεργαζόμαστε με τις Ουκρανικές αρχές για να δούμε πώς θα εμποδίσουμε να πέσουν όλα αυτά τα εργαστήρια στα χέρια των ρωσικών αρχών. Και κάθε μέρα
Προχτές. Έκτακτο. Εισήλθαν στο Κίεβο. Έπεσε. Δεν έμεινε τίποτα. Να το μεταδώσω. Έλεγα να ψάξω από εκείνο το έντυπο. Να ακούσω εκείνο το κανάλι ανατολικά του ανατολικότερου. Να δεν έβαιναν αληθείς διασταυρώσεις. Συχάθηκα. Και όπως είδατε, έχω καταφέρει, γιατί έχω ορκιστεί, να μην έχω στο λειτουργήμά μου το ιερό μεταφέρει ποτέ ψέμα. Ανακοινώσει ποτέ πάση θυσία μόνον την αλήθεια.